Η πρωτοποριακή συσκευή, παγκόσμια πατενταρισμένη, είναι εδώ. Ονομάζεται Lockmaker. Τώρα με την κρίση, φτιάξτε καύσιμο για το τζάκι σας ή τη σόμπα με έναν πολύ απλό τρόπο. Δείτε πώς. Εμείς θέλουμε να σας προτείνουμε να παράγετε τα δικά σας καύσιμα από μία μοναδική και δωρεάν πηγή, το άχρηστο χαρτί. Σύμφωνα με στατιστικές, το χαρτί που στη διάρκεια του έτους περνά από ένα νοικοκυριό, εφημερίδες, περιοδικά, συσκευασίες, αρκεί για δωρεάν θέρμανση όλο το χρόνο. Απίστευτο? Είναι αληθινό. Δείτε πώς το μετατρέπουμε σε καύσιμο, βοηθώντας το περιβάλλον αλλά και την τσέπη μας με την πολύ απλή αυτή συσκευή. Δεν θα το πιστεύετε πόσο απλό είναι. Εξασφαλίστε θέρμανση δωρεάν, κάνοντας κούτσουρα για σόμπα ή τζάκι από πεπιεσμένο χαρτί που καίγοντάς τα για τον απλό λόγο ότι είναι πεπιεσμένα προσφέρουν ενέργεια και ζέστη για 2 έως 3 ώρες. Ξεκινήστε κόβοντας εφημερίδες και άχρηστα χαρτιά σε κομμάτια. Αφήστε τα να μουλιάσουν καλά σε ένα κουβά νερό. Γεμίστε με χαρτί το Lockmaker. Μην το παραγεμίζετε, απλά γεμίστε το μέχρι πάνω. Τώρα τοποθετήστε το δεύτερο κομμάτι της συσκευής. Πιέστε καλά μέχρι να στραγγίσει το νερό. Χρησιμοποιήστε τους 2 μοχλούς να φύγει όλο το νερό. Τώρα έχετε ένα κούτσουρο από χαρτί. Γυρίστε το 90 μοίρες για καλύτερο αποτέλεσμα. Ξαναπιέστε και έτσι το κούτσουρο από χαρτί θα γίνει πιο συμπαγές. Έτσι, με λίγα λεπτά από το χρόνο σας, εξασφαλίστε ώρες δωρεάν θέρμανσης και ζεστασιάς. Αποθηκεύστε τα κούτσουρά σας από χαρτί σε στεγνή αποθήκη. Αν είναι καλοκαίρι, αφήστε τα στον ήλιο για 2-3 ημέρες. Η αποθήκευσή τους είναι πανεύκολη. Μια απλή, δωρεάν, ανακυκλώσιμη λύση για τον καθένα μας για δωρεάν θέρμανση. Σε ένα πλανήτη που μας προσφέρει απλόχερα λύσεις, αρκεί να τις δούμε και να τις εφαρμόσουμε. Σας προσφέρουμε το Lockmaker σε μια πραγματικά πολύ χαμηλή τιμή, έτσι ώστε να μην λείπει από κανένα σπίτι. Τηλεφωνήστε και θα έρθει στο σπίτι σας σε μια προνομιακή τιμή.